της. Μεταφέρει την Μαλτέζα, την Ραχίλ Κουσέρι στην δεξιά πλευρά ο Βαλεντίνος Κουλουντής και έχει ως δεκάρι ανάμεσα στις δύο ομάδες. Λοιπόν, όλα έτοιμα, ξεκίνησε το παιχνίδι εδώ και δευτερόλεπτα στο Παφιακό. Θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε αρκετά πράγματα στη συνέχεια και στην κουβέντα μας με τον Χάρη και με τον Σάββο, ο οποίος βρίσκεται κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Πρώτες προσπάθειες για τον Απόλλωνα με την Μαλτέζα, την Κουσέρι, η οποία έπαιζε στο αντίπαλο δέος, έτσι. Χάρη. Ναι, που είναι η ομάδα της Μπιρκιρκάρα στη Μάλτα, αρκετά καλή ομάδα και αυτή. Έχει καταφέρει σε κάποιο βαθμό να σπάσει αυτό το μονοπόλιο της Hibernians. Φαντάζομαι ότι θα θέλει σήμερα έτσι να υποδεχτεί με το δικό της τρόπο τις συμπατριώτησές της, κάνοντας ένα καλό παιχνίδι. Και έχω την εντύπωση ότι είναι και από τις καλύτερες παίχτριες που υπάρχουν φέτος στο ρόστερ του Απόλλωνα. Η Ρέιτσελ ήταν αρκετά καλή νομίζω και προχθές. Ήταν καλή όντως, απλά το πρόβλημα προχθές ήταν στο τελείωμα των φάσεων και δεν ξέρω αν θα πάμε σε αυτό το μοτίβο και σήμερα. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πρώτη προσπάθεια για τις κοπέλες του Απόλλωνα με την Κουσέρι να βγάζει μια κάθετη, αλλά δεν θα προλάβει, δεν έκανε καν κίνηση η Τίφανη Κάμερον. Είμαστε στα πρώτα δευτερόλεπτα, πρώτο λεπτό συμπληρωμένο στο Παφιακό. Για αυτούς που μπήκαν τώρα στην τηλεοπτική μας παρέα, εδώ στην Sita Vision, δεύτερος αγώνας σε αυτόν τον τρίτο προκριματικό όμιλο του Champions League γυναικών για τις Apollon Ladies, αυτή τη φορά κόντρα στην Hibernians Maltas. Είναι στο 0-0 το άλλο παιχνίδι στην γειτονική Γεροσκήπο, εκεί όμως που ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο στο παιχνίδι της Klaksvik με την Στιάρναν Ισλανδίας, με φαβορί τις κοπέλες από την Ισλανδία, χωρίς πάντως να υπάρχει γκολ σε αυτό το παιχνίδι, τουλάχιστον στο πρώτο 45 λεπτά. Ναι, Σάβα. Μικρό για την Ρέιτσελ, την Κούτσερη, να πούμε ότι σε ό,τι αφορά το παιχνίδι προηγούμενο της περασμένης Κυριακής, μέσα της κοινωνικής δικτύωσης έστελνε ευχές στη Hibernians Μάλτας να είχε καλό αποτέλεσμα απέναντι στην Ισλανδική ομάδα. Θα δούμε την προσπάθεια με την Κάμερον, ευκαιρία, έξοδος καλή από την Ντεμίκολη, πρώτη σπουδαία φάση στο παιχνίδι για τις Apollon Ladies, με την Τίφανη Κάμερον απέναντι από την Ντεμίκολη ήταν η πορτιέρο της Hibernians, η οποία έκανε πραγματικά σπουδαία έξοδο για να αποσοβήσει τον κίνδυνο και το πρώτο γκολ στην βραδιά. Σάββα, να ολοκληρώσεις. Απλά έτσι, επειδή το λέγατε σε ό,τι αφορά αντίπαλο στη Μάλτα, παρόλα αυτά της ευχήθηκε στην ομάδα κάθε επιτυχία στο προχθεσινό παιχνίδι που δέχτηκε βέβαια τη βαριά ήττα από τη Τσβάντον με 5-0. Μάλιστα. Λοιπόν, η μπάλα στα μετόπιστεν για την Μέντες, αριστερά για την Κινοσίδου, προσπάθειες εκ νέου για τις Apollon Ladies και φάουλ. Θα το κερδίσει η Γκοκμάν. Ένα πρώτο φάουλ το οποίο θα φέρει κόσμο στα καρέ. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Κοιτάξτε εδώ, η Κάμερον θα προλάβει τελευταία στιγμή στην έξοδο η Ντεμίκολη για να μαζέψει και να αποσοβήσει τον κίνδυνο. Προτού δηλαδή οι Apollon Ladies σκοράρουν για πρώτη φορά σήμερα. Θέλουν να κυνηγήσουν γρήγορο γκολ οι κοπέλες του Βαλεντίνου Κουλουντή και δείχνουν την πρόθεσή τους από τα πρώτα λεπτά. Ήδη χάθηκε η πρώτη μεγάλη ευκαιρία στο δεύτερο λεπτό. Για να δούμε τώρα εδώ το φάουλ. Με την κοντινή πάσα, η Κουτσέρι, το γύρισμα, δεν βγαίνει μπάλα. Κόρνερ, θα διώξουν οι Μαλτέζες με την Μποργκ. Και το πλάγιο είναι για τις Apollon Ladies, οι οποίες ολοκληρώνουν, είπαμε, το παιχνίδι της Κυριακής στις 7 στο Παφιακό, όπως και το προχτεσινό παιχνίδι, όπως και το σημερινό, όπως και το κυριακάτικο παιχνίδι, ζωντανά και αποκλειστικά από την Sita Vision, που είναι κοντά στην προσπάθεια των Apollon Ladies για πρόκριση στις 32 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης, στις 32 του Champions League γυναικών. Μπάλα πάει πίσω σε ένα χώρο που είναι η Μόνικα Μέντες και ακόμα πιο πίσω για την Μεξικανή πορτιέρο, την Σεσίλια Σαντιάγκο. Πιάνει πρώτη φορά μπάλα και αυτή στο παιχνίδι. Χάρη την Σαντιάγκο, νομίζω τα προσόντα και το σπουδαίο ταλέντο του θα το δούμε στο κυριακάτικο παιχνίδι. Να δούμε εδώ την προσπάθεια. Ευκαιρία, το σουτ, καλό γκολ, πανέμορφο γκολ
1-0 για τις Apollon Ladies στο 4ο προς 5ο λεπτό με την Λουκριτία Χρυσοστόμου, με την βολίδα οι κοπέλες του Βαλεντίνου Κουλουντή να που ανοίγουν νωρίς το σκορ. Το κάνανε και στο προχθεσινό παιχνίδι. Είχαν ανοίξει το σκορ τότε στο 6ο λεπτό. Σήμερα στο 5 με την Χρυσοστόμο. Εδώ είναι η σκόρερ με ένα πολύ όμορφο σουτ. Θα νικήσουν την Ντεμίκολη. Βλέπετε εδώ 1-0 η Λουκριτία Χρυσοστόμου σκοράρει στο 5ο λεπτό του αγώνα. Και πάλι από άλλη κάμερα. Εδώ το γκολ με πολύ φάλτσο, ωραίο γκολ, έτσι Χάρη. Πολύ ωραίο γκολ πραγματικά, έβαλε εκεί ωραία φαλτσά, ήταν ξερό θα λέγαμε το σουτ, δεν υπήρχε περιθώριο αντίδρασης. Είναι να γίνει αρχή έτσι όπως πάει, να αρχίσουν να σκοράρουν από νωρίς αυτό που πέτυχαν προχθές και δεν είχαν συνέχεια οι Ladies. Ήταν 2-0 το ημίχρονο με την Klaksvik, για να δούμε. Να υπάρχει συνέχεια λέμε όλοι σκοράραν, έτσι. Και φώναζε συνεχώς και στις ξένες play and the same. Ωραία, γιατί τα γκολ είναι ζητούμενο όσο παραμένει και το 0-0 στο άλλο παιχνίδι στη Γεροσκήπου. Ένα μεγάλο σκορ σήμερα για τις Apollon Ladies και πιθανή νίκη της Στιάρναρ όπως τουλάχιστον φαίνεται. Τώρα σκόραρε η Στιάρναρ και έτσι έχει γίνει 0-1 Klaksvik Στιάρναρ 0-1 το παιχνίδι στην Γεροσκήπου. Άρα λοιπόν οι Ladies θέλουν περισσότερα γκολ από την Ισλανδική ομάδα έτσι ώστε να περάσουν αυτές στην πρώτη θέση. Γιατί είπαμε τα γκολ μπορεί να μετρήσουν στο τέλος και στην βαθμολογία του ομίλου. Εδώ μια προσπάθεια, δεν υπήρχε συνέχεια, βγήκε άμυνα από την Τέουμα. Με την Hibernians να είναι στο προσκήνιο και το πλάγιο, ωραία κερδισμένο. Πολύ ωραία κερδισμένο από την Ζανέτα Βάιν. Σολομού με πολύ διάθεση στο παιχνίδι κόντρα στην Klaksvik. Ένα παρόμοιο πρόσωπο αναμένεται να βγάλει και σήμερα. Και να πούμε, Άλκη, ότι η Λουκριτία Χρυσοστόμου που είναι ουσιαστικά και το ένα από τα 3 νέα πρόσωπα σήμερα στην αρχική σύνθεση των Ladies, είναι αυτή που μέχρι τώρα κερδίζει θα λέγαμε, έτσι, και δικαιώνει μάλλον καλύτερα την κίνηση από τον προπονητή της, να την ξεκινήσει στην αρχική σύνθεση, σκοράροντας έναν γκολ και αρκετά κινητική μέχρι τώρα. Λοιπόν, ένα φάουλ σε καλό σημείο πάλι πάει η Χριστιάνα Σολομού για να το εκτελέσει. Και ένα φάουλ το οποίο φέρνει πολύ κόσμο στα καρέ της Hibernians. Αρχηγός σήμερα η Χριστιάνα Σολομού, πήρε το περιβραχιόνι αφού η Άντρε Βιολάρη είναι εκτός. Τώρα εκτελεί με δύναμη, μπαλα παίρνει ύψος, ευκαιρία, όχι, πετάχτηκε στην πορεία της μπάλας η Αντωνίου, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει την προβολή για να νικήσει την Ντεμίκολη. Στο 8ο λεπτό αυτό το φάουλ και η προσπάθεια, η νέα προσπάθεια από τις Ladies. Εδώ κοιτάξτε πόσα τραβήματα αυτά που γίνονται και στο αντρικό ποδόσφαιρο δεν θα μπορούσαν χάρη να λείψουν στο γυναικείο, έτσι. Ναι. Είδες μονομαχία εκεί τι γινόταν στα τραβήματα και στο πώς πηγαίναν οι φανέλες των κοριτσιών. Και έχω την εντύπωση, Άλκη, ότι βάζουν τα γυαλιά και σε πολλές αντρικές ομάδες, έτσι. Όπως ειδικά οι Ladies είναι... και κάποια γκολ που πετυχαίνουν, βέβαια, ισχύει αυτό που λες. Οι Μαλτέζες δεν έχουν περάσει τη σέντρα και το κάνουν τώρα για πρώτη φορά. Με μια καλή μπαλιά σε ένα χώρο που βγαίνει η Σαντιάγκο εκτός περιοχής, ωραία, και θα διώξει πρώτης Τσίρκοπ. Ένα σουτ μακρινό, άστοχο όμως, την πρώτη ουσιαστικά προσπάθεια για επίσκεψη στα καρέ των Apollon Ladies από την πλευρά της Hibernians, με την προσπάθεια της Borg, την Τέουμαν στη συνέχεια να παίρνει, να βγάζει την κάθετη, την Τσίρκοπ να μην προλαβαίνει εκεί στο σπριντ την Σαντιάγκο και την άμυνα του Απόλλωνα ουσιαστικά να καθαρίζει την προηγούμενη φάση. Πάνω που λέγαμε πριν από 5 λεπτά περίπου ότι αναμένεται και σήμερα να είναι θεατής η Σαντιάγκο, να που εδώ χρειάστηκε να επέμβει, το έκανε βέβαια εγκυρότατα και πολύ σωστά και αποσόβησε τον όποιο κίνδυνο. Έτσι ακριβώς. Η Μεξικανή, η οποία έχει βγει εκτός περιοχής για να δώσει κοντινή πάσα για την Αντωνίου. Ωραία κάθετη. Περνάει για την Σολομού, ευκαιρία για τις Ladies. Περιμένουν τρεις συμπαικτριές της. Η σέντρα καλή, Κάμερον, ευκαιρία, το σουτ 2-0.
Τίφανι Κάμερον σκοράρει και σήμερα, όπως έκανε και στο παιχνίδι με την Klaksvik, και οι Apollon Ladies μέσα σε ένα δεκάλεπτο πετυχαίνουν 2 τέρματα, ανεβάζουν το κόντερ στο 2-0. Είναι πλέον από τώρα κλειδωμένη νίκη, θα πρέπει να συμβούν πάρα πολλά. Είναι φανερή η διαφορά δυναμικότητας ανάμεσα στις δύο ομάδες, και η Τίφανι Κάμερον στο δεκάλεπτο κάνει το 2-0. Ό,τι δεν έκαναν οι Ladies κόντρα στην Klaksvik πάνε να το κάνουν σήμερα με την Hibernian Maltas, όπου ήδη το σκορ είναι στο 2-0. Εδώ το λάθος της Ντεμίκολη το εκμεταλλεύεται η Τίφανι Κάμερον. 2-0, έτσι όμορφα και απλά. Και η ελπίδα μας πλέον, Άλκη, είναι να συνεχίσουν στο ίδιο τέμπο, γιατί θυμάσαι και προχθές κάπως έτσι είχε ξεκινήσει το παιχνίδι, δηλαδή μπήκαν πολύ δυνατά, πέτυχαν γρήγορα τα γκολ και κάπου εκεί επήλθε από ένα σημείο και μετά η νευρικότητα. Ας ελπίσουμε τώρα να συνεχίσουν σε αυτό το τέμπο οι παίχτριές μας, γιατί είναι ένα βασικό ζητούμενο, να το επαναλάβουμε, τα πολλά γκολ. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, με την μπάλα να είναι στα μετώπιστεν για την Χριστιάνα Σολομού. Βγαίνει μια πάσα λανθασμένη, εκοψιτέουμα, πήρε ωραία και θα πάρει και το φάουλ, πρώτο φάουλ στο παιχνίδι για την Hibernians. Φάουλ από την Παρασκευούλα Αντωνίου και συστάσεις από την Σκοπιανή ρέφερη. Αρκετά δυνατό αυτό το φάουλ. Σάβα, τι λέει ο Βαλεντίνος Κουλουντής? Έτσι, σε ό,τι αφορά περισσότερη προσοχή και πιο καθαρό μυαλό, εκεί κυρίως στο χώρο του κέντρου. Όπως ήταν τώρα η φάση με την παίχτηκα από τη Hibernian Μάρτας, η οποία έλεξε εκεί το χώρο του κέντρου, ζήτησε περισσότερο καθαρό μυαλό εκεί στα πατήματα των παιχτριών. Μάλιστα. Και οι δύο προπονητές, και ο Βαλεντίνος Κουλουντής και ο Keith Gunter, όρθιοι παρακολουθούν συνεχώς το παιχνίδι. Ενδεικτικό τώρα της ποιότητας και του μη καθαρού μυαλού από πλευράς της μαλτέζικης ομάδας αυτό που έγινε. Ένα φάουλ απευθείας πλάγιο out με κοντινή πάσα. Αν δεν μπορούν να βγάλουν πάσα στο μισό μέτρο, αντιλαμβάνεσαι ότι θα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για την Hibernians, Χάρη. Ναι, έτσι φαίνεται, και στην αρχή πριν από το παιχνίδι έλεγα για κάποιες παίχτριες οι οποίες στα χαρτιά τουλάχιστον φαίνεται να ξεχωρίζουν από πλευρά της μαλτέζικης ομάδας, αλλά πολύ εύστοχα παρατήρησε Σάλκη ότι όλα κρίνονται στο γήπεδο. Να δούμε την προσπάθεια με την Σολομού να περνάει ωραία μέσα στην περιοχή, να κάνει την κίνηση, ευκαιρία, η πάσα, τώρα το σούτ έξω. Δεν είναι καλό το σούτ από την Κομέο, αν πρόλαβα να δω καλά, στην προσπάθεια που έγινε από την κοντινή πάσα της Σολομού. Αυτή ξεκίνησε και όντως η Κομέο είναι αυτή η οποία δεν κατάφερε να ολοκληρώσει με ένα καλύτερο σούτ την προσπάθεια της συμπαίκτριάς της. Για να δώσει συνέχεια η Ντεμίκολη. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Βλέπετε η Σολομού. Ωραία κίνηση. Η πάσα στην Κομέου. Γρήγορο βιαστικό σούτ χωρίς να απειλήσει την εστία της Hibernians. Στην ενέργεια της Σολομού. Από ό,τι μου λέει και ο Σάβας, χειροκρότησε ο Βαλεντίνος Κουλουντής την προσπάθεια της Σολομού, η οποία πάλι έχει αναλάβει, έχει πάρει πολλές πρωτοβουλίες από τη δεξιά πλευρά. Και ήταν και αυτή που έβγαλε την φάση στο γκολ. Ένα μακρινό σουτ πάει να νικήσει την Σεσίλια Σαντιάγκο η Μποργκ, αλλά σε ετοιμότητα η Μεξικανή πορτιέρο, κανένα πρόβλημα. Θα πέσει και θα μπλοκάρει. Έλεγες πάντως και στο προηγούμενο παιχνίδι, Άλκη, θυμάμαι ότι είναι μια τερματοφύλακας που αρέσκεται να βγαίνει αρκετά εκτός περιοχής και μάλλον αυτό θα είδε εκεί η Μαλτέζα επιθετικός, ναι, και δοκίμασε να την κρεμάσει. Και στην προηγούμενη προσπάθεια, δηλαδή το δεύτερο σουτ είναι αυτό για τις Μαλτέζες, πάλι από μακρινό. Με ένα μακρινό σουτ προσπάθησαν, χωρίς πάντως να κάνουν το οτιδήποτε. Λοιπόν, η Αντωνίου, βαθιά παλιά, ωραία για τη Σολομού. Πάλι τρέχει η αρχηγός των Apollon Ladies και θα προλάβει εκ νέου. Ωραία η Σολομού. Σουτ δεν γίνεται στην προσπάθεια που έκανε εκεί η Ζανέτα Γουάιν. Κατοχή εκ νέου για τις Ladies. Η προβολή της Σολομού, τρέχει η Κουτσέρι. Πήρε η Μαλτέζα του Απόλλωνα όμως. Κάμερον, η πάσα, η κόντρα, νομίζω είναι πλάγιο, ναι, είναι πλάγιο για τις Ladies. Όλα αυτά στο 14. Κοιτάξτε εδώ πως ωραία θα τριπλάρει και θα περάσει η Σολομού από την Μποργκ. Πάντα στο 1-0 η Στιάρναν κόντρα στην Klaksvik, στο άλλο παιχνίδι. Μακρινό, ωραίο σουτ, γκολ! Απίθανο γκολ! Από αυτά που βλέπουμε στο αντρικό ποδόσφαιρο,
Βολίδα πραγματική από την Κυριακή Κινοσίδου και το 3-0 για τις Apollon Ladies πάρα πολύ νωρίς. Μόλις στο τέταρτο η Κινοσίδου με ένα άπιαστο σούτ από τα 35 σχεδόν μέτρα θα πετύχει ένα γκολ πραγματικά για highlight. Πανέμορφο γκολ πραγματικά στο 15. Γι' αυτό και ενθουσιάστηκε τόσο πολύ Κινοσίδου. Και κοιτάξτε από πού θα πιάσει τη βολίδα, θα νικήσει την Ντεμίκολη 3-0. Πάμε για καταιγίδα τερμάτων στο κατά καλό καιρό, Χάρη. Μακάρι να συνεχίσουν σε αυτό το τέμπο. Πάνε τώρα, το θέμα είναι να μην γίνει αρχή. Αν άπαξ και έβαλες 3 γκολ στο τέταρτο, αντιλαμβάνεσαι ότι έχεις πλέον όλη την ψυχολογία υπέρ σου. Το ρεκόρ των Lady Sava είναι το 21-0 με την Βλάσνια, έτσι. Ακριβώς, ναι. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα γίνει 21-0 σήμερα, αλλά οι προϋποθέσεις για ένα πολύ μεγάλο σκορ και για διψήφιο αριθμό τερμάτων έχουν μπει. Ωραία, να σου πω και σε ό,τι αφορά και από το προχθεσινό παιχνίδι, την Klaksvik την ξαναντιμετώπιση από τον Ladies, άρα 7-0 είχε κερδίσει την Klaksvik. Ακριβώς, Ναι. είχε την εμπειρία στο παρελθόν η ομάδα που ήταν η Σαφαρό. Η Χιμπέρνιας Μάρτας όμως φαίνεται, όπως φάνηκε και προχθές με τη Σβάρνα, αλλά και σήμερα, ότι υπάρχει μεγάλη διαφορά δυναμικότητας. Ναι, έτσι ακριβώς. Και αυτό που μας είπαν από τον Απόλλωνα είναι ότι οι Μαλτέζες δεν αμήνονται τόσο καλά όσο το έκαναν τα κορίτσια από τα Φαρό, γιατί προχτές όντως αμήνθηκε καλά η Klaksvik, γι' αυτό και έμεινε το σκορ στο 2-0. Σήμερα όμως. Και ίσως και αυτό να μείνεται και καλά τώρα στη Γεροσκήπου και να μένει το 1-0. Ναι. Αυτό είναι 1-0 ακόμα το παιχνίδι, μέχρι στο 60 είμαστε εκεί. Και θα έχει σημασία, επαναλαμβάνω, το σκορ στο τέλος του αγώνα, στο τέλος των 2 αγώνων, για να δούμε εν ώψη του παιχνιδιού της Κυριακής, γιατί μπορεί να έχουμε ισοπαλία την Κυριακή, έτσι. Οπότε εκεί θα μετρήσουν και τα γκολ. Αυτό είναι τώρα το κλειδί, γι' αυτό είναι σημαντικό οι κοπέλες του Απόλλωνα να πάρουν σήμερα ένα σκορ το οποίο θα τους δώσει την πρώτη θέση με διαφορά τερμάτων. Στην πρώτη αγωνιστική είχαν 5 γκολ οι Ισλανδές και 2 οι Ladies. Σήμερα είναι 3 τα γκολ των Apollon Ladies, 1 γκολ έχει πετύχει στη Άρναν, άρα ο συντελεστής είναι 6 γκολ για τις κοπέλες από την Ισλανδία και 5 για τις Apollon Ladies, αλλά εκεί το παιχνίδι θέλει 30 λεπτά, ενώ εδώ είμαστε μόλις στο 17ο λεπτό. Και αυτό να δούμε αν θα είναι η ειδοποιώς διαφορά ανάμεσα στις 2 αναμετρήσεις για αυτόν τον τρίτο προκριματικό όμιλο του Champions League γυναικών. Ωραία, να σημειώσουμε, αν δεν ακουστήκαμε πριν στον αέρα, ότι πανηγυρίστηκε εξάλλου από τον πάγκο τον γκολ της Κικής και ειδικά από την Δανάη, τη συμπατριώτης. Τα ακούσαμε μια χαρά. Και το είδαμε και το πλάνο την ώρα που έκανε στην αναφορά, ήταν ακριβώς επάνω η κάμερα. Πάνω που λέγαμε για γκολ, βάζει δεύτερο γκολ στη Άρναν, 2-0 την Klaksvik. Τώρα ακούνε νομίζω στην Γεροσκήπου τι γίνεται, μάλλον γιατί βλέπουν, ενημερώνονται για την εξέλιξη του αγώνα στο Παφιακό και θα προσπαθήσουν να ψάξουν και αυτές γκολ. Περισσότερα γκολ εν πάση περιπτώσει. Είναι 2-0 πλέον το παιχνίδι στο Παφιακό και είναι στο συν 2 η διαφορά των τερμάτων υπέρ της Στιάρναν. Φάουλ από την Κουτσέρη. Πάντως, Άλκη, είναι εμφανές ότι τα κορίτσια μας σήμερα έχουν μπει πολύ πιο δυναμικά, πιο αποφασιστικά, με πρόθεση να καθαρίσουν και με πολλά γκολ αν είναι δυνατόν το παιχνίδι. Μου έλεγε και ο Βαλεντίνος ο Κουλουντής πριν το ξεκίνημα του παιχνιδιού ότι το συζήτησε αυτό με τις παίχτριες του, ότι δηλαδή χρειάζεται από την αρχή απόλυτη συγκέντρωση, να μπουν δυνατά και να πετύχουν αν είναι δυνατό. 3-0 η Στιάρναν μέσα σε 1 λεπτό, μάλιστα. 3-0. Πάνω που ήταν 1-0, βάλαν 2 γκολ οι πρωταθλήτριες της Ισλανδίας, και πήγε 3-0 το παιχνίδι με την Klaksvik. Πάμε για κόρνερ. Πρώτο στο παιχνίδι για την Hibernians. Να κόρνερ πάνε να το εκτελέσει η Dorian Teuma. Αυτό περιμένουμε. Είμαστε στο 20 λεπτό. Το συμπληρώνουμε σε πάρα πολύ λίγο. 3-0 για τις Apollon Ladies. Να σούτ εκτός ισορροπίας.
από την Ξουερέπ, χωρίς κάτι το ιδιαίτερο. Αυτά που λέγαμε, ότι δεν φαίνονται οι 2-3 καλές Μαλτέζες που υπάρχουν μέσα στο ρόστερ τους και στην ενδεκάδα. Δεν έχουν φανεί, αφού δεν έχουν κάνει το οτιδήποτε οι Hibernians, Χάρη. Δεν μπορεί να προβληματίσει ούτε και αυτή η ομάδα, όπως και η προχθεσινή από τα Φαρόε. Έναν καλό και σοβαρό Απόλλωνα. Είναι φανερό αυτό. Η μπάλα που είναι στα μετώπιστε της Hibernians, στην Τεμίκολη, στην τερματοφύλακα της ομάδας. Και επίσης Άλκη δεν έχει φανεί, και ευτυχώς δηλαδή, και το κενό της Άντρεσης Βιολάρη. Ναι. Είναι τόσο καλή η απόδοση όλων των υπολείπων κοριτσιών, έτσι που νομίζω ούτε θα φανεί σε κανένα χρονικό σημείο η απουσία της. Έτσι ακριβώς. Η προσπάθεια εδώ από πλευράς Hibernians και την Τσίρκο, η μπάλα είναι corner. Ναι, δεύτερο για την Μαλτέζικη ομάδα. Δεν έχει corner ο Απόλλωνας. 2 corner έχουμε μέχρι στιγμή στο παιχνίδι, με κατοχή πάνω από 70% για τις Apollon Ladies. Το 72-28 είναι η κατοχή αυτή την ώρα στο Παφιακό για την ομάδα του Βαλεντίνου Κουλουντή, η οποία μετά το 15 λεπτό και το τρίτο γκολ που πέτυχε έριξε κάπως στροφές. Έδωσε χώρο στις Μαλτέζες, οι οποίες μέσα σε ένα δίλεπτο κέρδισαν 2 κόρνερ. Το δεύτερο εκτελείται μόλις τώρα. Να δούμε αν φέρει αυτή η φάση το οτιδήποτε για την Hibernians. Τώρα γίνεται αυτό με αρκετό φάλτσο. Κεφαλιά πρώτη από την Σολομού. Θέλει να απομακρύνει. Κάμερον έχει χώρο για την επίθεση. Κάνει κίνηση Κουτσέρι στην άλλη πλευρά. Μπάλα που πάει και για την Κομέου. Για την Γκοκμάν διορθώνω. Τώρα για την Κουτσέρι. Μέσα στην περιοχή. Ευκαιρία για ένα τέταρτο γκολ. Για να δούμε αν θα γίνει. Έξω. Πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Μαλτέζα του Απόλλωνα, την Ραχίλ Κουτσέρι. Για το 4-0. Εδώ είναι η παίκτρια του Απόλλωνα. Από πλάγια θέση έκανε με το σούτ το πλασέ προς την εστία της Ντεμίκολη, αλλά εδώ είναι η φάση, δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα, ελάχιστα έξω από την εστία της Ντεμίκολη για ένα τέταρτο γκολ στην αναμέτρηση. 4-1 τα σούτ για τις Apollon Ladies, στο στόχο μιλάμε πάντα, το στατιστικό που βλέπετε. Αυτό αντικατοπτρίζει και την όλη εικόνα μέχρι τώρα του παιχνιδιού, απόλυτη κυριαρχία για τις παίκτριες της χώρας μας. Σάβα, τι λέει ο Βαλεντίνος Κουλουντής, τον βλέπω πιο ήρεμο τώρα και εντάξει, είδε την ομάδα του να χάνει και μια σημαντική ευκαιρία για ένα τέταρτο γκολ δευτερόλεπτα πριν. Ακριβώς, στην φάση όμως από το κόνερ της Χιμένιας Μάρτας που ήταν πριν λίγο, αυτό που έδωσε ήταν το συνέχεια, δηλαδή το λέει συνεχώς να υπάρξει συνέχεια στο παιχνίδι, ναι, και όχι να υπάρξει καθίστηση όπως αναφέραμε πριν λίγο, ότι μετά το 3-0 ίσως κάπου έκατσαν τις μηχανές. Έτσι ακριβώς. Μπαλιά που βγαίνει, θα βγει άμυνα από την Ζάμιτ, πρώτη Κάμερον. Αν πέρναγε η μπάλα, νομίζω εκεί θα μπορούσε η Κάμερον να γίνει πολύ επικίνδυνη. Σολομού εκ νέου κάνει πάρα πολύ παιχνίδι. Καλύτερη παίκτρια του Απόλλωνα μέχρι στιγμής. Ωραία μπαλιά, όχι, υπάρχει offside. Νομίζω ήταν λίγο πιο μπροστά η Γκοκμάν. Σε οριακή φάση, όχι, θα το δούμε στο replay. Πάντως το offside υποδείχτηκε από την βοηθό. Οριακό άλκη νομίζω. Για να δούμε. Εντάξει, ήταν πιο μπροστά. Ήταν γύρω στο 1,5 μέτρο. Εν πάση περιπτώσει, ήταν σε θέση offside παίκτρια του Απόλλωνα. 3-0 λοιπόν και το σκορ και στα δύο παιχνίδια που είναι σε εξέλιξη αυτή την ώρα για τον τρίτο προκριματικό όμιλο του Champions League γυναικών, και εδώ στο Παφιακό και στην Γεροσκήπου, στο άλλο παιχνίδι, το οποίο όμως είναι στο 68ο λεπτό, αφού άρχισε στις 7 αυτή η αναμέτρηση. Το παιχνίδι μας στις 8, το παιχνίδι που παρακολουθείτε ζωντανά από την Sida Vision. Κάμερον. Αλλά πίσω, εκεί που είναι η Κοινοσίδου, με το καλύτερο γκολ της βραδιάς. Νομίζω ένα από τα καλύτερα που έχουμε δει σε αυτόν τον τρίτο προκριματικό όμιλο. Ίσως και το καλύτερο. Από τα 35 μέτρα η βολίδα. Κάμερον. Το πλάγια θέση, κράτησε μπάλα. Θέλει να ταλαιπωρήσει εκεί την Μποργκ και το καταφέρνει σε έναν καλό βαθμό. Έγινε το λάθος από τις Μαλτέζες. Σκόρερ του πρώτου τέρματος η Χρυσοστόμου. Η μπάλα πάει εκεί που κινείται η Γκοκμάν. Θέλει να ξεμπλοκαριστεί. Κάνει και το σούτ, αλλά δεν είναι καλό. Κάπου κόντραρε Ντεμίκολη, εύκολο το έργο της. Όλα αυτά και να είμαστε στα μισά πλέον του πρώτου ημιχρόνου, στο 25ο λεπτό της αναμέτρησης. Πάντως
Στο άλλο παιχνίδι, χάρη βλέποντας κάποια από τα στατιστικά του αγώνα εκεί, το Klaksvik Stjarnan, έχουν οι κοπέλες της Stjarnan 47 επικίνδυνες επιθέσεις και έχει μόλις μία η Klaksvik. Αντιλαμβάνεστε τι γίνεται, γίνει μονότερμα η αναμέτρηση. Είναι μονότερμα και αυτό. Και εκεί χαμηλό το σκορ. Και έχουν 24 σουτ στο τέρμα, κανένα για την Klaksvik. Δεν έχει κάνει ένα σουτ στην εστία που έχει πάει μακριά από την εστία, άστοχο. Και η άλλη ομάδα, η Ισλανδική, έχει κάνει 36 σουτ, τα 24 στο στόχο. Πάλι έχει προφανώς πιάσει αρκετά η Βάνοφ, η οποία ήταν η κορυφαία για την Klaksvik στο παιχνίδι με τις Apollon Ladies, της προηγούμενης αγωνιστικής. Αυτό θα έλεγα και εγώ, ότι φαίνεται ότι όλα τα λεφτά για εκείνη την ομάδα είναι η τερματοφύλακας της, η Βάνοφ. Με τα στατιστικά που μου λες θα έπρεπε να έχουν σημειώσει 7-8 γκολ μέχρι τώρα, minimum, οι παίχτες από την Ισλανδία. Και επίσης αυτό δείχνει και ότι είναι η ομάδα με την οποία θα παλέψει ο Απόλλωνας για την πρόκριση. Φαίνεται να είναι μια πολύ ποιοτική ομάδα και αυτό το είχαν αντιληφθεί ευθύς εξ αρχής του Απόλλωνα και έλεγαν ότι είναι και η ατυχία σε εισαγωγικά της ομάδας, ότι έχει πέσει η ομάδα από την Ισλανδία στον ίδιο όμιλο. Οι Απολλωνίδες που είναι αποτελεσματικές απόψε έχουν 4 σουτ στην εστία, έχουν πετύχει 3 γκολ, αλλά 2 σουτ άστοχα, οπότε έχουν ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό ευστοχίας και αποδοτικότητας παράλληλα, αφού έχουν πετύχει 3 γκολ στο πρώτο τέταρτο της αναμέτρησης. Άφησε την μπάλα να περάσει Κομέου χωρίς να υπάρξει συνέχεια. Τώρα πάει για την Γκοκμάν. Μέσα στην περιοχή ευκαιρία για τις Apollon Ladies. Για να δούμε αν υπάρχει σουτ. Εδώ η Κουτσέρι. Όχι, ούτε τώρα. Μπάλα είναι out. Κακή εκτίμηση από την Μαλτέζα. Έχω την εντύπωση βιάστηκε στην τελική της προσπάθεια. Νάτι εδώ, η οποία δεν μπόρεσε. Δεύτερη ευκαιρία για την Ραχίλ Κουτσέρι για να πετύχει ένα γκολ στο σημερινό παιχνίδι. Πάλι φάση που ξεκινάει από την Γκοκμάν. Θα περάσει όμορφα την Σκιμπέρας και από εκεί και πέρα το γύρισμα της Χρυσοστόμου. Και βλέπετε εδώ την Κουτσέρι. Κακό σουτ. Άστοχο, πρώτης Μποργκ, για να χαθεί έτσι ευκαιρία για τις Apollon Ladies. Κάτι άλλο που θα έλεγα, Άλκη, είναι ότι μιλώντας έτσι πριν το ξεκίνημα του παιχνιδιού με τον τεχνικό των Μαλτέζων, τον Keith Guter, φαίνεται ότι στην Hibernians ψηφίζουν Απόλλωνα, χαριτολογώντας το λέω, γιατί ρωτώντας τον πώς έχει δει και τον προηγούμενο αντίπαλό τους και τις Ladies, μου απάντησε άμεσα και ξεκάθαρα ότι ο Απόλλωνας είναι η καλύτερη ομάδα με την Stjarnan. Και το είπε έτσι αρκετά έντονα και ακούγονταν πολύ σίγουρος. Ας ελπίσουμε να έχει δίκιο. Να φανεί την Κυριακή. Κομέου. Δεν υπάρχει φάουλ. Στην μονομαχία εκεί με την Ζάμιτ. Αφήνει το πλεονέκτημα τώρα η Σκοπιανή ρέφερη υπέρ των Apollon Ladies, οι οποίοι έχουν κάτω παίκτρια, νομίζω είναι η Κομέου, όχι δεν είναι η Κομέου, η Wine είναι από την προηγούμενη φάση. Η Αντωνίου τώρα, να δω το κοντινό πλάνο. Μέντες, τον στόπερ των Apollon Ladies. Εδώ είναι, στην προσπάθεια της Μέντες νωρίτερα, υπήρχε φάουλ, αλλά άφησε το πλεονέκτημα σωστά η διαιτητής. 28 λεπτό. Χωρίς να αλλάζει κάτι. Συνηθίσαμε, μας καλόμαθαν Σάβα οι Ladies με τα 3 γρήγορα γκολ στο τέταρτο. Και τώρα έχουμε σχεδόν πάλι ένα τέταρτο χωρίς γκολ και νομίζω μας κακοφαίνεται αυτό. Ήταν κάτι που περιμέναμε και την Τρίτη. Το γρήγορο γκολ στο 4 της Κάμερον, πιστεύαμε ότι θα βλέπαμε πολλά γκολ, είδαμε 2. Ναι. Ελπίζουμε τώρα στη συνέχεια της εξέλιξης να δούμε περισσότερα γκολ. Έτσι ακριβώς, αυτό είναι και ζητούμενο ούτως ή άλλως. Παλιά πάσα για την Παρασκευούλα Αντωνίου. Κουτσέρι για την Σολομού. Αλλάζει αυτή για την Μέντες. Προσπαθία για τις Ladies στο 1-2 με την Χρυσοστόμου. Ωραία κάθετη ευκαιρία για ένα γκολ ακόμα. Η μπάλα θα περάσει μπροστά από την Κομέου. Δεν θα προλάβει. Ήταν λίγο πιο δυνατή από ό,τι έπρεπε αυτή η κάθετη από τη Λουκριτία Χρυσοστόμου. Με αποτέλεσμα να χαθεί καλή ευκαιρία εδώ για τις Apollon Ladies. Να το δω πάλι, η Χρυσοστόμου βλέπετε βγάζει την κάθετη, δεν θα προλάβει Κομέου. Ίσως και να μην κυνήγησε τη φάση. Κυνήγησε, αλλά έχω εντύπωση δεν προλάβει. Ήταν δύσκολο, ήταν δυνατή η παλιά κάθετη αυτή. Σολομού, από αυτήν περιμένουμε κάτι περισσότερο. Η Κουτσέρι πήγε να κάνει το λάθος. Πρόλαβε η Αντωνίου. Και από εκεί για την
Μέντες πιο πίσω για την Wine, η οποία τώρα γύρισε στα στόπερ και έχει πάει αμυντικό χάφι Μέντες. Κυνηγάει τη φάση η Κουτσέρι, η μπάλα είναι πλάγιο για τις Apollon Ladies. Ακριβώς στο ημίωρο όλα αυτά, εδώ στο Παφιακό. Το συμπληρώνουμε σε ελάχιστα δευτερόλεπτα το 30 λεπτό. Δεν έχει αλλάξει κάτι στη Γεροσκήπου. Παραμένει αυτό το 3-0 για την Στιάρναν κόντρα στην Κλάξβικ. Φαίνεται πάντως ότι ο ιδιοκτήτης των Χιμπέρνιας πρέπει να είναι μεγαλοπαράγοντας εκεί στη Μάλτα, γιατί εξ όσων βλέπω και στη φανέλα των κοριτσιών από τη Μάλτα, Μπετζίνα λέει, είναι ο πρόεδρος τους, ο Τόνι Μπετζίνα, Ναι. ιδιοκτήτης και της αντρικής... Είναι το γκρουπ εταιρεών του δηλαδή. Ναι, Ναι. έτσι φαίνεται, είναι ιδιοκτήτης και της αντρικής ομάδας από όσο έχω δει Άλκη, και φαίνεται ότι πρέπει να είναι, επαναλαμβάνω, κάποιος Να κρατάει μεγάλο χρήμα. παράγοντας. Ναι, εκεί Ναι, Σάβα. Μια σύγχυση. Το είπες και εσύ σωστά για την Apollon Ladies στο πλάγιο out. Ναι. Περιμέναμε και εμείς. Και Τελικά τελικά? το πλάγιο το εκτέλεσε η Χιμπένιας. Αφού ήταν για τις ladies. Σωστό. Εν τω μεταξύ. Και ήταν τα παράπονα οι φωνές έτσι από τον Βαλεντίνο Κουλουντή, οι Ναι. οποίες όμως δεν εισακούστηκαν. Συνεχίστηκε το παιχνίδι με τη Χιμπένιας. Ναι, το είδα γι' αυτό τώρα. Και καλά το που είπες και μεταφέρεις και τα παράπονα του Απόλλωνα. Για να δούμε εδώ την κάθετη, ότι πάλι δυνατή. Διότι διερωτήθηκε ο ίδιος ο προπονητής και γύρισε προς τον πάγκο του και του λένε είναι δικό μας. Εντάξει, είναι μια-δύο φάσεις καθαρές, οι οποίες λες τώρα από πού και ως πού, αλλά εν πάση περιπτώσει. Εντάξει, λάθη γίνονται. Νομίζω ήδη ο διαιτητής με τη βοηθό υπήρχε σωστή συνεννόηση. Ναι, έτσι ακριβώς. Παιχνίδι που θα συνεχιστεί στο 31ο λεπτό, κατοχή στο 67-33 για τις Apollon Ladies, με την Hibernians θα είναι μπροστά, να βγαίνει μια παλιά από την Ξουερέμπ, εκεί όπου μετά από αρκετά λεπτά η Σεσίλια Σαντιάκο θα μαζέψει εύκολα την μπάλα και θα δώσει γρήγορα συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα πάει εκεί που κινείται η Μέντες. Πάλι η Μόνικα Μέντες. Κουτσέρι πήρε μπάλα από το λάθος τη Ζάμιτ. Θέλει βοήθεια όμως εκεί, θα αναγκαστεί να γυρίσει πίσω για την Χριστιάνα Σολομού. Πάλι Μαλτέζα, πάσα για την Σολομού. Θέλει να περάσει αρχηγός των Ladies. Ωραία κίνηση κάνει και τη σέντρα ευκαιρία. Η Κάμερον πήγε να πιάσει την κεφαλιά, θα προλάβει και με δεύτερη προσπάθεια η Ντεμίκολη θα μαζέψει, θα πάρει και στη συνέχεια το φάουλ. Η τερματοφύλακας της Hibernians. Καλή στιγμή μετά από αρκετά λεπτά. Εδώ στην πάσα της Κουτσέρι. Πάλι θα νικήσει την Μποργκ η Σολομού. Και στην σέντρα δεν μπόρεσε η Κάμερον. Και στη συνέχεια ήρθε αυτό το επιθετικό φάουλ πάνω στην Ντεμίκολη. Παραμβάνω, καλή στιγμή μετά από αρκετά λεπτά για τις Apollon Ladies. Να φάουλ για την ομάδα της Μάλτας. Και πάλι μικρή διακοπή στο παιχνίδι. Στο 33 όλα αυτά. Φαίνεται να υποφέρει εκεί η παίκτρια της Hibernians. Ίσως, Ναι. ίσως να είναι και κάτι σοβαρό. Τώρα να δούμε, έχει μπει και το ιατρικό team μέσα, οπότε θα υπάρχει μικρή διακοπή στο παιχνίδι. Ξέρω αν υπάρχει κινητικότητα εκεί στον πάγκο των Μαλτέζων, αν ετοιμάζονται για αλλαγή. Σάβα, βλέπουμε καμιά κίνηση για αλλαγή ή δεν υπάρχει έτσι πρόθεση? Ότι... Όχι, μονάχα τώρα οι πρώτες τρεις παίκτες που σηκώστηκαν από την Apollon Ladies για ζέστα. Ναι. Από την Hibernians δεν υπάρχει καμία κίνηση ακόμα. Όχι, έχουν σηκωστεί η Δανά, η Μαρία Ιωάννου και η Φλωρεντία από την Apollon Ladies. Ωραία. Αλλά εντάξει, για προθέρμανση περισσότερο νωρίς για κάποια οποιαδήποτε αλλαγή. Στο 34 του αγώνα θα αρχίζει εκ νέου το παιχνίδι με παίκτρια λιγότερη τώρα η Hibernians, αφήνει εκτός η Σκιμπέρας. Ωραία πάσα, δεν κάνει καλό κοντρόλ η Χρυσοστόμου, βγαίνει και μαζεύει Ντεμίκολη. Σε φάση που θα μπορούσε να κυνηγήσει κάτι εδώ η ομάδα του Απόλλωνα, μακριά από την Ντεμπόνο, όχι πολύ μακριά. Χρυσοστόμου περιμένει η Κάμερον, κρατάει η Χρυσοστόμου, πάσα τώρα για την Κομέου, ένα σουτ με δεύτερη προσπάθεια, μαζεύει την Ντεμίκολη, καλό σουτ από την Τέιλορ Κομέου. Να τη εδώ, χωρίς πάντως να πέτυχε ένα ακόμα γκολ. Εδώ είναι, προηγούμενη φάση.
Κάμερον. Κομέου. Κοντινές μπαλιές. Καθαρά παθητικός ο ρόλος των κοριτσιών από τη Μάλτα, με εξαίρεση εκείνες τις Περιμένουμε δύο στο φάσεις στην αρχή. Ναι, έτσι ακριβώς. Δύο σουτ, τίποτα το ιδιαίτερο σε όλο το παιχνίδι. Σαφώς καλύτερη η ομάδα του Απόλλωνα και βελτιωμένη σε σχέση με τον πρώτο αγώνα. Πιο αποδοτική, το βλέπετε αυτό και στο σκορ. Σωστό μου, βγαίνει μια μπάλια, τρέχει Κουτσέρι, θα προλάβει Ντεμίκολη, θα βγει και θα μαζέψει. Ζητούμενο πάντως να μείνει το 3-0 πλέον στη Γεροσκήπου, να μην ανέβει κι άλλο το κοντέρ εκεί. Με το παιχνίδι εκεί να είναι στο 80. Κλάξβικ Στιάρναν 0-3. Ως γηπεδούχος λογίζεται η Κλάξβικ με βάση το πρόγραμμα της UEFA. Ας ελπίσουμε η Ιβάνοφ να κάνει καλή δουλειά στα επόμενα 10 λεπτά. Να πιάνει σουτ. Λοιπόν, πλάγιο για την Hibernians. Αμήνα βγαίνει από την Κινοσίδου. Κατοχή εκ νέου για τις Ladies. Με την Σαντιάγκο. Θα δίνει την πάσα για την Κομέου. Ξεκινάει και πάλι προσπάθεια των Apollon Ladies. Ωραία βαθιά παλιά με την Γκοκμάν να τρέχει. Όχι, δεν έκανε το κοντρόλ και δεν θα προλάβει τελικά. Παρά τη φιλότιμη προσπάθεια της εκεί στην βαθιά παλιά και στην αλλαγή παιχνιδιού που επιχείρησε η Τέιλορ Κομέου. Κάμερον, ωραία πάσα. Πάλι σουτ καλό. Αυτή τη φορά η Ντεμίκολη θα μαζέψει. Να τη δω η τερματοφύλακας της Hibernians Μάλτας. Σουτ αυτή τη φορά ήταν από την Μέντες. Αυτή είναι η προηγούμενη προσπάθεια. Τρέχει Κάμερον. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια. Θα προλάβει Τίφανη Κάμερον. Πάσα για την Κουτσέρι. Ευκαιρία το γύρισμα. Η κόντρα. Βγήκε η μπάλα. Βγήκε. Νομίζω είναι κόρνερ και όντως έτσι είναι. Άρχισε λίγο η βοήθος να το δώσει. Πρώτο, νομίζω είναι το πρώτο κόρνερ του Απόλλωνα. Των Apollon Ladies. Να το δω αυτό στα στατιστικά μας. Και πάει η Χριστιάνα Σολομού για να το εκτελέσει. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Με την Κουτσέρι. Όντως έχει βγει, έσκασε μπάλα εκεί και στη συνέχεια περνάει όλη. Βλέπετε και τη σκιά από το πλάνο αυτό. Σολομού στο κόρνερ. Εκεί δεν υπάρχει κάποια συμπαίκτριά της. Τρέχει η Χρυσοστόμου για να μαζέψει και να δώσει εκ νέου συνέχεια στο παιχνίδι. Κινοσίδου για την Σολομού. Υπάρχουν πολλές κοπέλες από το κόρνερ που έχουν μείνει κοντά στα καρέ της Hibernians από πλευράς Apollon Ladies. Τέταρτο γκολ για την Στιάρναν στην Γεροσκήπου. Πολύ παιχνίδι από τις δύο πλάγιες μπακ αρχή του Απόλλωνα. Ναι, και την Κινοσίδου και την Σολομού. Σάβα, τι έχουμε? Έτσι, ό,τι αφορά αυτό που θα έλεγα πιο πριν στις δύο αποκρούσεις στη τερματοφύλακας από την ομάδα της Hibernians, είχαμε έτσι το εψύχωση, το πάτισμα από τον πάγκο, χειροκρότημα και για τις δύο απεκρούσεις. Ενώ να πούμε κάτι μικρό σε ό,τι αφορά τη Ρέιτσελ, θέλει να σκολάει στο σημερινό παιχνίδι. Ήταν κάτι που μας ανέφερε την περασμένη εβδομάδα στον αγιασμό που υπήρχε στην Apollon Ladies και στην... Να δούμε εδώ την προσπάθεια. Όχι, θα βγάλει άμυνα η Κινοσίδου και θα γυρίσει για τη Σαντιάγκο. Ναι. Σάβα. Απλά για τους δικούς της λόγους η Ρέιτσελ θέλει να σκολάρει, μας το είχε αναφέρει την περασμένη εβδομάδα στον αγιασμό και στη δημοσιογραφική διάσκεψη όπου παρουσιάστηκε η ομάδα της Apollon Ladies την περασμένη Παρασκευή, ότι ο στόχος ο δικός μου είναι να σκολάρω απέναντι στη Hibernians για τους δικούς μου λόγους. Μάλιστα. Όλα αυτά και ενώ το παιχνίδι μας είναι στο 31ο λεπτό. Apollon Ladies Hibernians Μάλτας πάντα στο 3-0 με τα 3 γκολ στο τέταρτο από Χρυσοστόμου, Τίφανη Κάμερον και Κινοσίδου. Σολομού προσπάθησε, πλάγιο είναι για τις Ladies. Έχω την εντύπωση ότι της Κάμερον βγαίνει καλύτερα εκεί στην κορυφή της επίθεσης παρά πλάγια που την κάνανε προχθές.
Σπάει την μπάλα δεξιά-αριστερά, είναι γενικός μέσα στις φάσεις. Νομίζω αυτό το ανακάτεμα της Τράμπουλας σε σχέση με το χθεσινό παιχνίδι βελτίωσε την εικόνα των Ladies. Προσωπική μου άποψη είναι ότι μέχρι τώρα είναι σαφώς καλύτερη η κυπριακή ομάδα σε σχέση με προχθές. Όντως είναι πιο αποτελεσματική, με καλύτερη διάθεση, πιο επικίνδυνη. Είναι μια μήνα απέναντί της όχι τόσο καλή όσο η Klaksvik και θα είναι και καλό για την ομάδα του Απόλλωνα να πετύχει ένα γκολ ακόμα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Θα είναι σημαντικό. Στο 40 υπάρχει χρόνος ακόμα ούτως ή άλλως. Αν θα τα καταφέρει και θα το δούμε. Σε λίγο θα ξέρουμε και το τελικό στην Γεροσκήπου, έτσι ώστε να κάνουμε κάποιους υπολογισμούς όσον αφορά το κομμάτι της διαφοράς τερμάτων που θα έχουν οι δύο ομάδες. Πάσα πίσω για την Ντεμπόνο. Και από εκεί για τις Κιμπέρας, κατοχή για τις Μαλτέζες, μια μπαλιά, τίποτα ιδιαίτερο, εύκολα η Σαντιάγκο. Από εκεί για την Αντωνίου, συνέχεια στο παιχνίδι. Ωραία μπαλιά για την Σολομού, θα προλάβει αρχηγός. Κάνουν κίνηση τρεις συμπαίκτριες μέσα στην περιοχή. Θέλησε να περάσει την Μποργκ με έτσι φαντεζή τρόπο χωρίς να τα καταφέρει. Κέρδισε όμως το πλάγιο η Σολομού. Κακή εκτέλεση αυτή του πλαγίου με την Κουτσέρη, η οποία σήμερα είναι σε μέτρια βραδιά. Έχει χάσει εμφανίσει, έχει χάσει ευκαιρίες. Η γενικά εμφανίση της δεν είναι καλή και δείχνει έτσι αρκετή νευρικότητα όσο αφορά το τελείωμα κάποιων φάσεων. Πάλι μπάλα για τις Apollon Ladies. 4 λεπτά ακόμα, συν 1 λεπτό σίγουρα καθυστερήσεων, δεν υπάρχει κάτι περισσότερο. Τι έχουμε, πάλι το ίδιο, Πάλι κακή εκτέλεση του πλαγίου, πάλι μπάλα για την μαλτέζικη ομάδα. Δεύτερη φορά, αυτή τη φορά από την Χριστιάνα Σολομού. Και νομίζω Σάββα αυτό δεν αρέσει τον Βαλεντίνο Κουλούντι. Ακριβώς, και φωνάζει έτσι στη Χριστιάνα για να μην διαμαρτύρεται. Νέο πλάγιο, έχει κολλήσει μπάλα εδώ και 1 λεπτό στο ίδιο σχεδόν σημείο και από την δεξιά πλευρά όπως επιτίθονται οι Apollon Ladies. Ναι, διότι άντε το ένα έγινε, γίνεται δεύτερο κολλητά, εν πάση περιπτώσει. Τώρα εκτελέστηκε σωστά το πλάγιο από πλευράς της Σολομού. Οι κόντρες της Κουτσέρη, μπάλα που πάει για την Μέντες. Να γυρίσει πιο πίσω για την Αντωνίου, από εκεί στην Γουάιν. Θέλει να ξεκινήσει προσπάθεια η ομάδα του Απόλλωνα, επιθετική. Πάλι οι Μέντες. Ωραία κάθετη ευκαιρία για ένα τέταρτο γκολ. Εδώ είχαν σπουδαία ευκαιρία από την Λουκριτία Χρυσοστόμου. Βιάστηκε νομίζω και εγώ, αυτό θα το δούμε στο replay. Πρέπει να τσίμπησε μπάλα η αντίπαλος, δεν νομίζω ήταν δικό της σουτ. Όπως και να έχει, η Ντεμίκολη θα μαζέψει στην καλύτερη φάση που έχει εδώ και πάρα πολύ ώρα ο Απόλλωνας για ένα τέταρτο γκολ. Πάλι κάθετη για τον Κάμερον, δεν υπήρχε offside. Ωραία παλιά. Οι Ladies βγαίνουν εκ νέου μπροστά. Όχι